Δυστυχώς, εγώ τη Σούλα δεν την γνώριζα προσωπικά, αλλά μέσα από το έργο της και από τα άρθρα της στην Αυγή. Και νομίζω ότι η σημερινή συνάντηση, πέρα από να θυμίσει σε εσάς και να μάθουμε τη Σούλα Παναρέτου εμείς οι νεότερες και νεότεροι, είναι στην ουσία για να δημιουργήσει διάφορα ερωτήματα, καθώς νομίζω ότι δεν έχουμε φτάσει ακόμα να μιλάμε για ισότητα και γυναική αχειραφέτηση. Έτσι λοιπόν μέχρι σήμερα βλέπουμε τις γυναίκες να συμμετέχουν λιγότερο σε ενεργά οικονομικό πληθυσμό, να απουσιάζουν ή να έχουν μικρή παρουσία στα κέντρα λήψης αποφάσεων και σε θέσεις ευθύνης, ενώ όπως συμβαίνει αυτό, μάλλον δέχονται τα αντίστοιχα σχόλια και τις σεξιστικές επιθέσεις για το πώς έφτασαν μέχρι εκεί. Το φύλλο λοιπόν βλέπουμε να λειτουργεί ως παράγοντας ο οποίος ιεραρχεί και δομεί τα κοινωνικά υποκείμενα. Το πώς καθορίζει και ορίζει η κοινωνία το τι σημαίνει να ζω ως γυναίκα ή να ζω ως άντρας έρχεται να στήσει ένα δίπολο μέσα από μια σειρά κανονισμών και καταναγκασμών, τοποθετώντας στο δίπολο αυτό τις γυναίκες στο κατώτερο πόλο. Άρα, μιλάμε για γυναίκες όπου ιστορικά επομίζονται και επομίζονταν τη φροντίδα των άλλων. Μιλάμε για γυναίκες οι οποίες κλείνονται στον ιδιωτικό χώρο και απουσιάζουν από τον δημόσιο. Μιλάμε για πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Τα δικαιώματα των γυναικών περιστέλλονται και καταπατώνται, αρκεί να κοιτάξουμε τα σεξουαλικά, τα αναπαραγωγικά τους δικαιώματα, τη βία κατά των γυναικών, το σεξισμό στο λόγο, το πώς παρουσιάζονται οι γυναίκες μέσα από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Μέσα λοιπόν σε αυτή την εικόνα που βρίσκεται και πώς δρά το ίδιο το φεμινιστικό κίνημα. Υπάρχει φεμινιστικό κίνημα στην Ελλάδα του 2017. Πώς τοποθετούν οι νέες γυναίκες στον εαυτό τους το κίνημα. Μιλάμε και υπάρχουν νέες Ελληνίδες φεμινίστριες. Τα ερωτήματα είναι πολλά και χρήζουν μεγαλύτερες κουβέντες και προφανώς δεν είμαι και στη θέση να δώσω εγώ την απάντηση. Θα προσπαθήσω όμως να σας δώσω μια εικόνα για το πώς αντιλαμβάνομαι και πώς βιώνω την πραγματικότητα αυτή. Στην Ελλάδα μπορούμε να πούμε ότι δεν υπάρχει ενεργό φεμινιστικό κίνημα. Το τρίπτυχο πως οι γυναίκες έχουν βγει από τα σπίτια τους, εργάζονται, έχουν δικαιώματα, έχει καταφέρει και έχει παγιωθεί στις συνειδήσεις με αποτέλεσμα οι ίδιες οι γυναίκες να μιλούν για ισότητα ή ότι είμαστε ακόμη πολύ κοντά. Άρα φαίνεται πως ο φεμινισμός δείχνει να περισσεύει, να είναι μια ενασχόληση πολυτέλειας ή όπως και το κίνημα αυτό. Παράλληλα, έχει κατορθώσει να ηγεμονεύσει πως οι φεμινίστρες είναι κάποιες γυναίκες που δεν περιποιούνται τον εαυτό τους, που δεν θέλουν να κάνουν οικογένεια, που δεν θέλουν να κάνουν παιδιά, που μπορεί ακόμη να είναι και λεσβίες. Μπορεί αυτά κάπως να ακούγονται παράξενα, ακόμη και εξωπραγματικά, αλλά είναι η κυρίαρχη αντίληψη. Και για να μάθουμε να πολεμάμε, να αλλάξουμε τους σχετισμούς και να μετασχηματίσουμε την ίδια την κοινωνία, πρέπει να ξέρουμε και τι λέει ο αντίπαλος. Ως φοιτήτρια και ως συνδικαλίστρια μπορώ να πω, θα σας δώσω ένα απλό παράδειγμα της εικόνας ενός συνδικαλιστή και χρησιμοποιώ στοχευμένα μόνο το αρσενικό γένος γιατί έτσι έχει καθιερωθεί και αυτή η εικόνα υπάρχει. Μιλάμε λοιπόν για ανθρώπους οι οποίοι είναι μάτσο, έχουν δυνατή φωνή, μπορούν να είναι στην πρώτη γραμμή περιφρούρησης και ούτω καθεξής. Αυτή λοιπόν την εικόνα έρχεται να γίνει ηγεμονική μάλλον, είτε μιλάμε για γυναίκες συνδικαλίστριες οι οποίες θα πρέπει να ακολουθήσουν αυτό το πρότυπο ή ακόμη δεν μιλάμε καθόλου για γυναίκες συνδικαλίστριες. Άρα βρίσκεται ακόμη ένας χώρος όπου οι γυναίκες αποκλείονται και μιλάμε για έναν χώρο καθαρά ανδρικό. Και τέτοιου είδους παραδείγματα υπάρχουν και αλλού. Είναι το πώς δομεί και δομείται η ανδροκρατούμενη και πατριαρχική κοινωνία. Κάποιες ασχολίες, επαγγέλματα, αθλήματα είναι μόνο ανδρικά, άρα πώς θα ανταπεξέλθει μια γυναίκα σε αυτά. Και εδώ το ερώτημα γίνεται ακόμη πιο μεγάλο όταν βλέπουμε ότι κυριαρχούν και αντιλήψεις περί γυναικείας φύσης. Αν και βλέπουμε φεμινιστικά κινήματα να ξεπηδούν ανά τον κόσμο, στην Αργεντινή, στην Πολωνία, στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής κατά του Τραμπ, στην Ελλάδα είμαστε ακόμη λίγο πίσω. Υπάρχει μια κίνηση και μια ενημέρωση με αφορμή τις κινήσεις αυτές, αλλά δεν μπορούμε δυστυχώς να μιλάμε για ένα φεμινιστικό κίνημα με συνέχεια, συνέπεια και ατζέντα διεκδικήσεων.
Θα βάλω ένα μικρό αστερίσκο εδώ για να πω ότι ο φεμινισμός δεν είναι ένας, όπως οι γυναίκες δεν είναι όλες ίδιες. Γιατί είναι άλλο να είσαι γυναίκα, μαύρη, μετανάστρια, συνδικαλίστρια, λεσβία και άλλο να είσαι γυναίκα, λευκή, ευκατάστατη, μορφωμένη. Άρα νομίζω πως το κίνημα το οποίο χρειαζόμαστε και ο φεμινισμός τον οποίο χρειαζόμαστε πρέπει να έχει ως στόχο την αναθεώρηση του ανθρώπινου. Να σπά το δίπολο σε άνδρες και γυναίκες, το οποίο αυτομάτως διαχωρίζει και διαφοροποιεί, δημιουργώντας τους αντίστοιχους αποκλεισμούς και να αξιώνουμε να μιλάμε για πολίτες και ανθρώπους ισότιμες και ισότιμους, χωρίς διαφορετικές ταχύτητες και κοινωνική αντιμετώπιση. Σε μια κοινωνία που θα μιλάμε όχι απλώς για ίσα δικαιώματα, αλλά κοινωνία που θα διαμορφώνει τις συνθήκες για ίση χρήση των δικαιωμάτων αυτών. Γι' αυτό χρειαζόμαστε κίνημα το οποίο θα έρθει να στελεχώσει η νεολαία. Οι νέες γυναίκες, θα τολμήσω να πω και άνδρες, γιατί ο φεμινισμός δεν είναι μόνο γυναικεία υπόθεση, με το έργο της Σούλας Παναρέτου, με τις λίγο μεγαλύτερες να βοηθούν και να καθοδηγούν εμάς τις λίγο μικρότερες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και ελπίζω να βοήθησα και εγώ λίγο στη συζήτηση αυτή.